Γεια σας, είμαι η Ανθή και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας μιλήσω για τα αγαπημένα προϊόντα Οκτωβρίου, αυτά που χρησιμοποίησα περισσότερο και γιατί. Το πρώτο είναι ένα foundation από τη L'Oreal, το Infallible Matte 24 ώρες, στην απόχρωση 11 βανίλια. Είναι ένα foundation με μέτρια προς υψηλή κάλυψη θα έλεγα, χτίζεται πάρα πολύ εύκολα και τρομερή διάρκεια. Το αποτέλεσμά του είναι matte, όπως λέει και πάνω στη συσκευασία του. Και θα έλεγα ότι ενδείκνυται περισσότερο για μικτές προς λιπαρές επιδερμίδες. Άρεσε πάρα πολύ. Το αποτέλεσμα ήταν όντως ματ, χωρίς να χρειάζεται να εφαρμόσω κάποια πούδρα από πάνω και δεν έβγαζα καθόλου λιπαρότητα όλη την ημέρα. Και η διάρκεια του, εντάξει, 24 ώρες δεν το χρησιμοποίησα, αλλά 9 με 10 ώρες κράταγε άψογα. Το εφάρμοζα κυρίως με τα χέρια ή με ένα σφουγγαράκι από τη Real Techniques, το οποίο με βόλεψε πάρα πολύ για το σχήμα του. Το κόψιμο αυτό και η μυτούλα ήταν ιδανικά για τις δύσκολες περιοχές του προσώπου, κάτω από τα μάτια, γύρω από τη μύτη και όλα αυτά. Ενώ η πάνω πλευρά του είναι ιδανική για τις μεγαλύτερες επιφάνειες του προσώπου και δίνει ένα πιο ανάλαφρο τελείωμα χωρίς να φαίνεται βαρύ το foundation. Το αγαπημένο είναι ένα υγρό ρούζ από τη Deborah Milano σε μια ροζ απόχρωση, ιδανική πιστεύω για όλους τους τόνους επιδερμίδας. Έβαζα μια πάρα πολύ μικρή σταγόνα και δεν υπερβάλλω στο πάρα πολύ μικρή και ήταν ιδανική και για τα δύο μου μάγουλα. Το έσβηνα με τα δάχτυλα ή με το σφουγγαράκι που σας έδειξα πριν και το χρησιμοποιούσα κυρίως όταν δεν ήθελα να φορέσω foundation, γιατί πολλές φορές δεν φοράω foundation, βάζω μόνο concealer στα σημεία που χρειάζονται κάποια παραπάνω κάλυψη, κάτω από τα μάτια, ίσως σε κάποιο σπυράκι ή οτιδήποτε άλλο, και κατά τα άλλα δεν φοράω foundation στην καθημερινότητά μου. Οπότε αυτό είναι ιδανικό γιατί δουλεύετε πάρα πολύ ωραία χωρίς βάση από κάτω, ενώ πολλές φορές τα πουδρένια προϊόντα δεν κάθονται καλά στο δέρμα μου όταν δεν έχω βάλει foundation. Το επόμενο αγαπημένο που θα σας δείξω είναι ένα υγρό κραγιόν από την εταιρεία Sephora, το νούμερο 13. Η απόχρωσή του είναι ένα dusty pink mauve θα τη χαρακτήριζα. Η υφή του είναι εξαιρετική, μου αρέσει πάρα πολύ, έχει ματ τελείωμα και παρότι είναι υγρό κραγιόν, που συνήθως τα υγρά κραγιόν είναι αρκετά ξηρά στα χείλη, αυτό δεν είναι καθόλου. Δεν μου κάνει πετσάκια, δεν κάνει γραμμές και έχει πάρα πολύ καλή διάρκεια. Ένα ακόμη προϊόν σε ροζ απόχρωση είναι το Butter Gloss από την NYX στην απόχρωση Eclair, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με το προηγούμενο, το ένα ήταν matte, αυτό είναι gloss, αλλά παρόλα αυτά δίνει ένα ελαφρύ φρέσκο χρώμα ροζ στα χείλη, τα κάνει πιο ζουμερά έχοντας ένα glossy εφέ, δεν κολλάει στα χείλη, έχει πολύ καλή διάρκεια για gloss, εξαιρετική διάρκεια και η τιμή του είναι πάρα πολύ καλή, είναι νομίζω στα 6 ευρώ, κάπου εκεί πέρα. Και η πανδεσία του ροζ συνεχίζεται με ένα highlighter από τη Maybelline, το Master Strobing Stick, στην απόχρωση 100, που είναι ένα ψυχρό ροζ χρώμα. Όπως σας είπα, επειδή πολλές φορές δεν φοράω foundation στην καθημερινότητά μου, τα κρεμόδι προϊόντα δουλεύονται καλύτερα στο πρόσωπό μου, οπότε το χρησιμοποιούσα και αυτό όπως και το ρούζ που σας ανέφερα πριν. Δίνει ένα πολύ ωραίο διακριτικό αποτέλεσμα όταν το σβήσετε με τα δάχτυλα, άμα επιμείνετε λίγο παραπάνω και πιο εντυπωσιακό αποτέλεσμα και είναι αρκετά έντονο θα έλεγα. Εμένα μου αρέσει να το χρησιμοποιώ και με τους δύο τρόπους, ανάλογα τη διάθεσή μου. Επίσης ένα drugstore προϊόν, το οποίο η τιμή του είναι αρκετά καλή, η διάρκεια του είναι επίσης πάρα πολύ καλή και από τότε που το αγόρασα το χρησιμοποιώ πάρα πολύ συχνά. Τέλος, έχω να σας δείξω το προϊόν το οποίο με έσωσε τους προηγούμενους μήνες και δεν είναι άλλο από τον κορέκτορα για τους μαύρους κύκλους από την εταιρεία NYX στην απόχρωση Fair. Έχει ένα σωμόν χρώμα, ιδανικό για να αποχρωματίσει τους μαύρους κύκλους σε ανοιχτόχρωμες επιδερμίδες. Η υφή του είναι πάρα πολύ ελαφριά, όπως πρέπει για την περιοχή κατά από τα μάτια, έχει πάρα πολύ καλή διάρκεια, το concealer εφαρμόζει τέλεια από πάνω και πραγματικά έχω δει τεράστια διαφορά στο μακιγιάζ μου, γιατί πολλές φορές χωρίς color correcting τα concealer γκριζάρουνε και αντί να καλύπτουν το πρόβλημα το κάνουν ακόμη πιο έντονο, αλλά με αυτό δεν έχει συμβεί ποτέ.
και επίσης είναι ένα drugstore προϊόν, η τιμή του είναι πάρα πολύ καλή και η ποιότητά του εξίσου. Αυτά ήταν τα δικά μου αγαπημένα για το μήνα Οκτώβρη. Μπορείτε να με βρείτε στο site μου chrismatter.com καθώς και στο Facebook και στο Instagram με το όνομα Chris Matter. Ελπίζω να τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά!